Καλημέρα. Χαίρετε. Σήμερα είναι μία μέρα θεραπείας του εαυτού μας μέσω του άλλου. Δηλαδή, πού πονάω, ποιο πρόβλημα έχω, μπορώ να το θεραπεύσω θεραπεύοντας έναν άλλον. Πώς γίνονται όλα αυτά. Ας τα ξαναθυμηθούμε μέσα από τη σημερινή επανάληψη. Είμαστε λοιπόν στο μάθημα 149. Καλώς ορίσατε. Η βασική ιδέα είναι ότι ο νους μου κρατά μόνο ότι σκέφτομαι το Θεό, με αυτό εξασκούμεθα πρωί βράδυ. Και έχουμε και τις δύο επαναλήψεις από το μάθημα 137, όταν θεραπεύομαι δεν θεραπεύομαι μόνον εγώ. Και από το μάθημα 138, ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω. Ας δούμε μερικά βασικά βήματα για την, μάλλον αλήθειες για την ασθένεια και τη θεραπεία. Τα έχουμε συνοψίσει. Πρώτον, η ασθένεια είναι μια απομάκρυνση από τους άλλους και μια διακοπή της ενότητας. Γίνεται μια πόρτα που κλείνει έναν διαχωρισμένο εαυτό και τον κρατά απομονωμένο και αβοήθητο. Γιατί? Επειδή η ασθένεια είναι απομόνωση, καθώς φαίνεται να κρατά τον εαυτό αποχωρισμένο από τους άλλους για να υποφέρει ότι οι άλλοι δεν αισθάνονται. Δίνει στο σώμα την τελική δύναμη να κάνει πραγματικό το διαχωρισμό όπως νομίζει και να κρατήσει το νου φυλακισμένο στην απομόνωση, διαιρεμένο, κομματιασμένο μέσα σε ένα συμπαγή τοίχο αρρωστημένης σάρκας, τον οποίο δεν μπορεί να υπερπηδήσει. Πρώτο λοιπόν ήταν αυτό. Και συνεχίζουμε. Είναι αδύνατο για οποιονδήποτε να θεραπευτεί μόνος του. Στην αρρώστια πρέπει να είναι αποχωρισμένος και διαιρεμένος. Η θεραπεία όμως είναι η δική του απόφαση να είναι και πάλι αδιέρετος και να δεχτεί τον εαυτόν του με όλα τα μέρη του ακέραια και άθικτα. Η θεραπεία λοιπόν είναι ελευθερία, γιατί αποδεικνύει ότι τα όνειρα δεν θα υπερνικήσουν την αλήθεια. Και πάμε στην τρίτη αλήθεια. Η θεραπεία μοιράζεται. Και με αυτό το χαρακτηριστικό αποδεικνύει ότι οι νόμοι της θεραπείας, που είναι διαφορετικοί από τους νόμους που υποστηρίζουν πως η ασθένεια είναι αναπόφευκτη, είναι πιο ισχυροί από τα νοσηρά τους αντίθετα. Η θεραπεία είναι δύναμη. Όταν έχει κανείς δει την αρρώστια να εξαφανίζεται παρόλους τους νόμους που επιμένουν ότι δεν μπορεί παρά να είναι αληθινή, τότε όλα τα ερωτήματα έχουν απαντηθεί. Και αυτούς τους νόμους δεν μπορείς πια να τους αγαπήσεις, ούτε να τους υπακούσεις, τους νόμους της αρρώστιας. Βλέπουμε λοιπόν, στο 1, η ασθένεια είναι απομάκρυνση από τους άλλους, γιατί εγώ πάσχω και όχι ο διπλανός μου. Στο 2, είναι αδύνατον να θεραπευτώ μόνη μου. Κάποιος λοιπόν πρέπει να συμφωνήσει, κάτι να συμβεί για να θεραπευτώ. Στο 3, η θεραπεία είναι κάτι που μοιράζεται, που επιβεβαιώνει το προηγούμενο. Και στο 4, είναι δύναμη, γιατί όταν δεις την αρρώστια να εξαφανίζεται, παρόλους τους νόμους αυτού του κόσμου που επιμένουν ότι δεν μπορεί να είναι αληθινή, δεν μπορείς πια να τους υπακούς. Το ξέρεις ότι είσαι ελεύθερος από οποιαδήποτε περιορισμό θα μπορούσε να σου επιβάλλει. Είναι αλήθεια αυτό? Το πιστεύετε? Έχουμε αποδείξεις? Πάμε πολλές. Οι αποδείξεις είναι πάρα πολλές. Επιλέξαμε μία από αυτές. Ίσως να έχετε δει το φιλμάκι που πριν από χρόνια είχε δει και ο Γκρέγκ Μπράντεν. Αυτός ο ερευνητής και συγγραφέας αφιέρωσε τη ζωή του, τουλάχιστον 20 χρόνια τη ζωή του, να αναζητά τέτοιες απαντήσεις, εάν ο νους δηλαδή μπορεί πραγματικά να επηρεάσει την ύλη και πόσο. Και προσέφερε πολλά μέσα από αυτή την έρευνά του. Εδώ θα δούμε λοιπόν ένα φιλμάκι. Προσπαθήσαμε να το βρούμε με ελληνικούς υπότιτλους, αλλά είναι κομμένη και λίγο χαλασμένο το θέμα των υποτίτλων. Ακούστε περισσότερο ή κοιτάξτε απλά την εικόνα. Θα σας εξηγούμε κι εμείς λοιπόν. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τον Greg Braden, ναι, ο οποίος αρχίζει να εξηγεί αυτό που θα δούμε και θα σταματήσουμε σε λίγο να σας εξηγήσουμε κι εμείς. In 1990s, so I had the opportunity to do precisely that. When I saw the footage documenting the healing of a life-threatening condition within the body of a living woman using precisely the kinds of techniques that we're speaking about right now. For me, it was this kind of information that took this lost modality of prayer out of the realm
of academics and into something that's very real that we can apply in our lives. I had the opportunity during that time to see some video footage of the healing of a 3-inch diameter. Εδώ θα μας δείξει τώρα ένα monitor, στο οποίο θα βλέπουμε σε λίγο αριστερά τον όγκο που έχει η κοπέλα αυτή. Θα παγώσει την εικόνα του όγκου για να βλέπουμε ποιο είναι το αληθινό μέγεθός του, το πραγματικό. Και δίπλα θα βλέπουμε την αλλαγή που θα γίνει με τους 3 θεραπευτές που είναι δίπλα της και οι οποίοι θα κάνουν με το νου της που συμφωνεί τη θεραπεία. Θα δούμε πώς γίνεται αυτό λοιπόν. Και σε αληθινό χρόνο όλο αυτό. Πήρε σύνολο 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα να γίνει η θεραπεία αυτή. Από έναν όγκο που ήταν 3 ίντσες, όπως λέει, και τον είχε τουλάχιστον 8 χρόνια. Cancer inside the body of a woman. Εδώ βλέπουμε αυτό τον όγκο που βλέπετε εδώ, αυτός είναι ο όγκος. Who, by Western medical standards, had been diagnosed inoperable. She had gone, as a last resort, to a medicineless hospital in Beijing, China. It was in this medicineless hospital. Μας λέει λοιπόν ότι η δυτική ιατρική είπε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να χειρουργηθεί αυτό. Πήρε φάρμακα, αλλά αυτό δεν μειωνόταν και κατέληξε σαν τελευταία ευκαιρία για αυτήν σε ένα νοσοκομείο της Κίνας. Where they began simply by addressing the life-affirming ways that she could change how she was living her life. They taught her life-affirming ways to breathe and life-affirming ways to nourish her body, gentle movements to stimulate the energy centers in her body. And as she was doing these and strengthening her body, at one point it made sense to undergo a process. Now, I'd like to share this. I'd like to describe it to you as a very potent example of how the feeling world inside of our bodies has a direct effect, in this case, a very graphic effect on the world beyond our bodies. So in the video documentation, the film shows a woman lying on in a hospital room. She's fully awake. She's fully conscious. She believes in the process that's about to happen. Before her, there is an ultrasound technician who is running an ultrasound wand over her lower abdomen that we can see on a split screen television. And on the left-hand side of the screen, they do a snapshot, a freeze frame of an instant in time for reference, so we can see what her condition looked like in that instant in time. On the right-hand side of the screen, we are able to watch real time as 3 practitioners stand behind her, working with the energy in her body and with the feelings in their bodies. Εδώ λοιπόν έχουμε αριστερά την παγωμένη εικόνα από το monitor, πώς είναι η κατάσταση του όγκου σε αυτήν, και δεξιά έχουμε αυτό που σε πραγματικό χρόνο συμβαίνει στο σώμα της, καθώς αυτοί οι 3 θεραπευτές είναι δίπλα της. Και ακούστε λίγο τον ήχο που κάνουν οι θεραπευτές, καθώς γίνεται αυτή η θεραπεία. And what they do is they began to chant a word that to them, they've agreed upon, that it reinforces the feeling within them that she's already healed. The chant essentially says already healed, already done. And as they begin to have this feeling and to say these words among themselves on the computer screen, on the television screen, we can watch in real time this cancerous tumor as it disappears in less than 3 minutes, real time. It's not like time lapse on a documentary where you see a rose unfold in 30 seconds and something that normally takes days. This literally happens in less than 3 minutes. His body responded to the feelings of the practitioners who were trained to have the kinds of feelings that they were having. And all they were feeling is the feeling of what it feels like to be in the presence of a woman who is already healed, fully enabled, fully capacitated. They were not seeing her as a woman who was sick, and they weren't saying, bad cancer, you've got to go away. Είδαμε λοιπόν, μια γυναίκα η οποία είχε ένα μη χειρουργήσιμο καρκίνο, η οποία ως τελευταία απόπειρα να θεραπευτεί απευθύνθηκε σε αυτό το νοσοκομείο στην Κίνα, όπου δεν χρησιμοποιούνται οι παραδοσιακές μέθοδοι, αλλά κάποιες άλλες που απευθύνονται στο νου. Αν είδατε, δεν ήταν και καλή υπότιτλοι, αλλά ή αν ακούσετε στα αγγλικά, την υπέβαλαν σε μια διαδικασία αναπνοών και εσωτερικής κάθαρσης των συναισθημάτων,
Και στη συνέχεια, αφού η ίδια είχε μέσα τη συντονιστεί με την ιδέα της υγείας και είχε αποκαθάρει τον εαυτό της και τα συναισθήματά της, επενέβησαν αυτοί οι θεραπευτές, οι οποίοι την έβλεπαν απολύτως θεραπευμένη και υγιή, μολονότι ο όγκος ήταν εκεί ακόμα. Το δικό τους νου δεν υπήρχε μόνο υγεία και αυτή είχε συμφωνήσει. Και έτσι μετά εμείς οι θεατές βλέπαμε αυτοί να επεμβαίνουν σε ένα φαινομενικά γραμμικό χρόνο, όπου περνούσαν αυτά τα 2,5-3 λεπτά, αλλά σε αυτό το χρόνο, αυτό που εμείς βλέπαμε να εκτιλήσεται, στο δικό τους νου ήταν ήδη ένα γεγονός, Ναι, το έβλεπαν σαν ένα ακριβώς γεγονός. συντελεσμένο. Ας δούμε πώς όλο αυτό τι νόημα μπορεί να αποκτήσει σιγά σιγά καθώς κουβεντιάζουμε τώρα για το σημερινό μάθημα. Η θεραπεία θα μπορούσε λοιπόν να ονομαστεί ένα αντιόνυρο, το οποίο αναιρεί το όνειρο της ασθένειας, εξ ονόματος της αλήθειας, αλλά όχι την ίδια την αλήθεια, δεν αναιρεί την αλήθεια δηλαδή. Ακριβώς όπως η συγχώρεση παραβλέπει όλες τις αμαρτίες που ποτέ δεν επιτελέστηκαν, η θεραπεία αφαιρεί τις ψευδαισθήσεις που δεν έχουν συμβεί. Ακριβώς όπως ο πραγματικός κόσμος θα εγερθεί για να πάρει τη θέση αυτού που ποτέ δεν έχει συμβεί. Η θεραπεία μόνο και μόνο προσφέρει επανόρθωση για φανταστικές καταστάσεις και ψεύτικες ιδέες. Δηλαδή αυτό που μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων είναι μια τελείως διαφορετική αντίληψη για την ασθένεια και για τη θεραπεία. Η ασθένεια είναι κάτι που δεν υπάρχει, γιατί ούτε το σώμα υπάρχει. Άρα και η θεραπεία είναι μία μορφή ονείρου επίσης, διορθωτικού μέσα στο όνειρο που φανταζόμαστε ότι υπάρχει ένα σώμα που ασθενεί, έτσι ώστε να πάψει ο νους να είναι απασχολημένος με αυτό, για να ελευθερωθεί, να θυμηθεί ποια είναι η αλήθεια του. Άρα, Ιουλία μου, η θεραπεία μας λες ότι γίνεται στο νου, όχι στο σώμα, στην πραγματικότητα. Άρα γίνεται στο επίπεδο της ιδέας που έχει ο νους, ότι μπορεί να αρρωστήσει το σώμα και σε αυτό προβάλλει την ιδέα της δικιάς του ενοχής. Ακριβώς. Δηλαδή, σε αυτό το επίπεδο λέει, ωραία, πιστεύεις ότι έχεις ένα σώμα. Οκ. Επειδή πιστεύεις ότι έχεις ένα σώμα το οποίο ασθενεί επίσης, θα σου απαντήσω στους νόμους αυτούς που εσύ έφτιαξες, ότι αυτό που πιστεύεις ότι μπορεί να ασθενεί και πώς να το αποφύγεις, ούτε καν χειρουργήσιμος ήταν αυτός ο καρκίνος, μπορείς να κάνεις μια θεραπεία με το νου. Αυτοί δεν επενέβησαν ούτε με φάρμακα, ούτε με χειρουργικά εργαλεία. Επενέβησαν στο επίπεδο της αιτίας. Έβλεπαν μέσα στο όνειρο, το όνειρο διορθωμένο. Αυτό που τα μαθήματα θαυμάτων ονομάζουν το χαρούμενο όνειρο, στο οποίο μεταβαίνουμε, βγαίνοντας από την αντίληψη αυτού του ονείρου που κοινά βλέπουμε όλοι μαζί. Πριν πάμε στον αληθινό κόσμο, θα μεταβούμε σε ένα χαρούμενο όνειρο. Μέρος αυτού του χαρούμενου ονείρου είναι αυτού του τύπου η θεραπεία. Η θεραπεία, η συγχώρεση και η χαρούμενη ανταλλαγή όλου του κόσμου της δυστυχίας για έναν κόσμο που η θλίψη δεν μπορεί να εισέλθει, είναι τα μέσα με τα οποία το Άγιο Πνεύμα σε παροτρύνει να το ακολουθήσεις. Κάθε ώρα θα θυμόμαστε ότι η λειτουργία μας είναι να αφήσουμε το νου μας να θεραπεύεται, ώστε να φέρουμε τη θεραπεία στον κόσμο. Δεν αξίζει να αφιερώσεις 1 λεπτό κάθε ώρα για να πάρεις ένα δώρο σαν γι' αυτό. Όταν θεραπεύομαι, δεν θεραπεύομαι μόνο εγώ. Και θα ήθελα να μοιραστώ τη θεραπεία μου με τον κόσμο, ώστε η ασθένεια να αποβληθεί από το νου μου, του ενός Υιού του Θεού, ο οποίος είναι ο μοναδικός μου εαυτός. Το δεν θεραπεύομαι λοιπόν, Ιούλια μου, δεν θεραπεύομαι μόνος μου, είναι επειδή η θεραπεία αφορά το νου. Και αφού η νόηση είναι ενωμένη, θεραπεύονται όλοι. Ναι. Και καθώς αφήνεις τον εαυτό σου να θεραπευτεί, βλέπεις όλους αυτούς που είναι γύρω σου ή έρχονται στο νου σου ή εκείνους που δεν φαίνονται να έχουν καμιά επαφή μαζί σου, να θεραπεύονται μαζί με σένα. Ίσως δεν θα τους αναγνωρίσεις όλους, ούτε θα συνειδητοποιήσεις πόσο μεγάλη είναι η προσφορά σου σε όλο τον κόσμο όταν αφήνεις τη θεραπεία
να έρθει σε σένα. Ποτέ όμως δεν θεραπεύεσαι μόνος σου. Και λεγεώνες επί λεγεώνων θα λάβουν το δώρο που λαμβάνεις όταν θεραπεύεσαι. Ερώτηση τώρα. Εάν η αιτία της προβολής της αρρώστιας πάνω στο σώμα είναι η ενοχή μας και θεραπευόμαστε όχι μόνο εμείς αλλά και οι άλλοι όταν αποφασίσουμε τη θεραπεία, αυτό δεν κάνει συγχώρεση. Ακριβώς αυτό. Πώς μπορούμε να την προσεγγίσουμε από ένα άλλο σημείο τη συγχώρεση? Είναι μία θεραπεία για όλους. Άλλωστε η ουσία της θεραπείας του σώματος είναι η συγχώρεση, είναι η αθώωση. Είναι αθώωση. Άρα το βασικό μας πρόβλημα, το πρόβλημα που όλοι επιδιώκουμε να λύσουμε όποια μορφή και αν παίρνει, είναι η ενοχή. Έστω και αν μοιάζει καρκίνος. Πώς το κάνουμε λοιπόν αυτό? Μας λέει στο δεύτερο μάθημα που επαναλαμβάνουμε. Ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω. Ό,τι είναι αληθινό στη δημιουργία του Θεού δεν μπορεί να εισέλθει εδώ έως ότου απεικονιστεί, προσέξτε το, με κάποια μορφή που ο κόσμος μπορεί να καταλάβει. Η αλήθεια δεν μπορεί να έρθει εκεί όπου θα μπορούσε να γίνει αντιληπτή μόνο με φόβο. Εδώ σε αυτή την εικόνα βλέπουμε τη θεραπεία του παραλυτικού. Είναι και αυτή μία απεικόνιση που ο κόσμος μπορούσε να καταλάβει. Όταν ο Ιησούς έκανε αυτά τα θαύματα της θεραπείας, δεν μπορούσε να μιλήσει ανοιχτά σε νόες που δεν ήταν έτοιμοι ακόμα να κατανοήσουν, τουλάχιστον στα μεγάλα πλήθη, ότι η θεραπεία είναι του νου, μολονότι τους έλεγε πάντα. Πιστεύεις? Πριν τη θεραπεία. Και ύστερα τους έλεγε, πήγαινε και μία μαρτάνεις πια, με την έννοια αθώωνε τον εαυτό σου και τους άλλους. Λειτουργήσε μέσα στην αθωότητα. Άρα μας λέει ότι αν ερχόταν η θεραπεία στην πραγματική της μορφή θα φοβόμασταν. Έτσι λοιπόν πρέπει συμβολικά στο σύμβολο που έχουμε δημιουργήσει, που είναι το σώμα, που συμβολικά ασθενεί, συμβολικά επίσης να θεραπευτεί. Γιατί συμβολικά? Γιατί όλο αυτό δεν υπάρχει, αλλά είναι αντανάκλαση της τελειότητας ή της υγείας εντός εισαγωγικών που υπάρχει στην πνευματική διάσταση. Λουλία μου, μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να μην θέλουν να θεραπευτούν και να επιθυμούν την αρρώστια. Ναι, δυστυχώς ναι. Και πολύ συμβαίνει σε αυτό ασυνείδητα. Δηλαδή, γιατί κάποιος μπορεί να επαναστατήσει και να λέει, τι μου λέτε τώρα, εγώ υποφέρω τόσα χρόνια, θέλω να γίνω καλά, τρέχω στους γιατρούς, παίρνω φάρμακα και μου λέτε ότι δεν θέλω να θεραπευτώ. Εδώ η ερώτηση είναι, που θα έκανα τα μαθήματα θαυμάτων, είσαι έτοιμος να αθωώσεις καθολικά τους πάντες του εαυτού σου συμπεριλαμβανομένου? Μπορείς να ζητήσεις, να διεκδικήσεις και να βιώσεις την τέλεια αθωότητα? Ή ενοχοποιείς τον εαυτό σου και τους άλλους γύρω σου για διάφορα κακό κείμενα? Η έννοια της αθωότητας είναι απολύτως κλειδί για την θεραπεία των σωμάτων, επειδή τα πάσχοντα σώματα είναι απλώς εκδηλώσεις ενός νου που υποφέρει. Σε αυτόν τον εξωφρενικά πολύπλοκο κόσμο, ο ουρανός φαίνεται να παίρνει τη μορφή μιας επιλογής, αντί απλώς να είναι ό,τι είναι, δηλαδή η μοναδική επιλογή. Από όλες τις επιλογές που έχεις προσπαθήσει να κάνεις, αυτή είναι η απλούστερη, η πιο αποφασιστική και το πρότυπο όλων των υπολείπων. Αυτή που βάζει σε τάξη όλες τις άλλες αποφάσεις. Όλες οι αποφάσεις δεν είναι παρά συγκάλυψη αυτής της μιας απόφασης μέσω των διαφορετικών μορφών που παίρνουν. Εδώ είναι η τελική και μοναδική επιλογή με την οποία η αλήθεια είτε γίνεται αποδεκτή είτε απορρίπτεται. Ο ουρανός είναι μια συνειδητή επιλογή. Αυτή η επιλογή δεν μπορεί να γίνει μέχρι να δει κανείς επακριβώς τις άλλες επιλογές και να τις καταλάβει με τη βοήθεια του ουρανού. Και όλα τα λάθη κρίσης που ο νους είχε κάνει προηγουμένως είναι ελεύθερα να διορθωθούν. Η συνειδητή επιλογή του ουρανού είναι τόσο σίγουρη όσο είναι και το τέλος του φόβου της κόλασης όταν της αφαιρεθεί η προστατευτική κάλυψη της άγνοιας και έλθει στο φως. Ποιος διστάζει να κάνει μια τέτοια επιλογή? Και θα διστάσουμε εμείς
να διαλέξουμε σήμερα τον ουρανό? Ας δούμε λοιπόν εδώ μια ερώτηση του Δημήτρη. Πώς μπορώ να βοηθήσω ένα δικό μου άνθρωπο που είναι σε μεθ εδώ και 3 μέρες? Επίκαιρο το ερώτημα. Με βάση όσα ήδη είπαμε, μπορούμε να δούμε κάτι από το κεφάλαιο 28. Μπορούμε να πάρουμε από το κεφάλαιο 28 το υποκεφάλαιο 3, που έχει τίτλο Συμφωνία για Ένωση. Είναι αυτό που μας έλεγε πριν, ότι δεν θεραπεύομαι μόνος μου. Αυτή είναι η Συμφωνία για Ένωση. Θεραπεύομαι μαζί με άλλους. Θεραπεύομαι εγώ, θεραπεύονται και άλλοι μαζί. Και βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι μας λέει η ένωση με το νου ενός αδερφού εμποδίζει την αιτία της ασθένειας και των αποτελεσμάτων της που αντιλαμβάνεστε. Η θεραπεία είναι το αποτέλεσμα νόων που ενώνονται, όπως η ασθένεια προέρχεται από νόες που διαχωρίζονται. Στη συνέχεια μας λέει πώς γίνεται αυτό. Μην επιτρέπετε στον αδελφό σας να αρρωστήσει, διότι σε αυτή την περίπτωση τον εγκαταλείπετε στο δικό του όνειρο με το να το μοιράζεστε μαζί του. Δεν έχει δει την αιτία της ασθένειας εκεί όπου βρίσκεται και εσείς έχετε παραβλέψει το χάσμα ανάμεσά σας όπου η ασθένεια έχει δημιουργηθεί. Όταν λέει για το χάσμα, μιλάει για τον διαχωρισμό, την ενοχή και την προβολή ότι φταίει άλλος. Αυτό είναι το χάσμα. Μας χωρίζει δηλαδή η προβολή, η κατηγόρια, μας χωρίζει η επίθεση, επειδή δεν αντέχουμε την ενοχή και την πετάμε προς τους άλλους έξω. Μας λέει λοιπόν, μην επιτρέπετε στον αδελφό σας να αρρωστήσει με το να μοιράζεστε το ίδιο όνειρο που βλέπει αυτός και να παραβλέπετε κι εσείς το χάσμα ανάμεσα, γιατί έτσι ενώνεστε στην ασθένεια μαζί του και έτσι οι δύο νόες είναι ενωμένοι στην ασθένεια για να συντηρήσετε το μικρό χάσμα ανοιχτό, την ενοχή δηλαδή και το διαχωρισμό, όπου η ασθένεια φυλάσσεται προσεκτικά προστατευμένη, φροντιζόμενη και διατηρούμενη με ακλόνητη πεποίθηση, μην μπος και έρθει ο Θεός και γεφυρώσει το μικρό χάσμα που οδηγεί σε αυτό. Εδώ η Ιουλία μου σαφέστατα υπονοεί και το ότι δεν θέλουμε την Ανάσταση, αλλά θέλουμε τη Σταύρωση. Φοβόμαστε μήπως έρθει ο Θεός και κλείσει το χάσμα του διαχωρισμού και της ενοχής ακόμα. Γιατί θα έρθει μια ώρα που θα θέλουμε να έρθει να το κλείσει αυτό το χάσμα όταν θα είμαστε έτοιμοι. Έτσι λοιπόν, για αυτόν που είναι στην ΜΕΘ, Τι μπορώ να κάνω? τι μπορώ να κάνω για να πάμε στο πρακτικό επίπεδο, δεν είναι να βλέπω το σώμα του ότι είναι άρρωστο, αλλά να βλέπω το νου του, ο οποίος πιστεύει στην ενοχή, υποφέρει ο νους του. Πιστεύει στην ενοχή, πιστεύει ότι είναι μόνος του, διαχωρισμένος εξαιτίας του σώματος. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε λοιπόν εμείς από τη δικιά μας τη μεριά, είναι να τον κρατήσουμε τρυφερά στο νου μας, μαζί και τον εαυτόν μας. Ότι είμαστε ένας νους, ενωμένος με τον δημιουργό του. Δηλαδή, μέσα από την εξάσκηση από τα μαθήματα έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό. Και θα υπάρξει μια στιγμή που καθώς το κάνουμε και θα έχουμε ζητήσει και βοήθεια από το σύμμαχό μας, το πνεύμα μέσα μας, θα ζήσουμε μια στιγμή, τουλάχιστον μια στιγμή, η οποία θα είναι κορυφαία αίσθηση απόλυτης θεραπείας. Θα έχουμε την αίσθηση ότι και εμείς θεραπευόμαστε και αυτός εκείνη τη στιγμή. Με αυτό σε μια πιο πρακτική, ας πω, καθημερινή μορφή, μπορεί να πάρει την εξής μορφή. Να τον σκεφτώ έτσι τρυφερά που είπαμε, να τον έχω στο νου μου, σκεπτόμενοι, είσαι απολύτως αθώος για ό,τι νομίζεις ότι έκανες, είτε το ξέρω είτε δεν το ξέρω, γιατί το πνεύμα μέσα σου είναι καθαρή αγάπη και αθωότητα. Και αυτό να το πιστέψω και να συμπεριλάβω και τον εαυτό μου εκείνη τη στιγμή σε αυτή την αθωότητα. Έτσι έχω συνεισφέρει στη θεραπεία του, γιατί αν η ασθένεια προέκυψε από μία ιδέα διαχωρισμού που φέρνει ενοχή, καθώς εγώ αποσύρω τη δική μου πίστη στην ενοχή, τη δική μου ή τη δική του, από τον παγκόσμιο νου αφαιρώ τη δική μου συνεισφορά στην πίστη στην ενοχή και έτσι διευκολύνεται αυτός που είναι στη ΜΕΘ, Δημήτρη, ασυνείδητα να αθωώσει τον εαυτό του σε ένα βαθύ επίπεδο. Θα του είναι πιο εύκολο. Γιατί θυμηθείτε στη θεραπεία που είδαμε προηγουμένως, αυτή η γυναίκα είχε ήδη προετοιμάσει τον εαυτό της με διάφορες τεχνικές. Στην ουσία αυτές οι τεχνικές ήταν μια στροφή του νου στο να δεχθεί την υγεία, άρα την αθώωση για τον εαυτό της. Συνεπώς,
να προσφέρω μέσα στο νου μου ένα κεράκι αθώωσης για αυτόν ο οποίος ασθενεί, του εαυτού μου συμπεριλαμβανομένου. Αυτό είναι πολύ βοηθητικό. Όταν θα έρθει η ώρα, αυτό το κεράκι θα λάμψει στα θεραπεία. Δηλαδή, αν ήταν εδώ ο Ιησούς μπροστά και τον ρώταγε, θέλεις να θεραπευτείς? Και αυτός δεν μπορούσε να μιλήσει γιατί είναι στη ΜΕΘ, απαντάει αυτός που τον αγαπάει. Ναι, θέλω. Ναι, Και έτσι ενώνονται και οι τρεις στη θεραπεία. ναι, Είναι τόση μεγάλη πίστη που χρειάζεται εκείνη τη στιγμή, μια καθολική πίστη, έστω μια στιγμή, ότι αυτό γίνεται εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι κάτι που θα γίνει. Το παρατηρήσαμε και εδώ, σε αυτό που έλεγε ο Μπράντερ. Δεν είναι μια θεραπεία που θα γίνει. Είναι μια θεραπεία που γίνεται τώρα, στην πραγματικότητα αποκαλύπτεται ότι δεν υπήρξε ποτέ η αρρώστια. Αλλά ακόμα και αν θέλει κάποιος να το δει θεραπεία, γίνεται καριέρα αυτή τη στιγμή. Δεν είναι κάτι που θα γίνει αργότερα. Ο Ο Χώπονοπόνο θα Ναι, βοηθήσει στους βοηθάει. θεοφανείς, βέβαια. Βοηθάει γιατί αθώνει. Και η Μαρία κατά βάθος, όμως δεν ελπίζουμε το εγώ ότι θα σωθεί και δεν θα φύγει από κοντά μας. Ναι, βέβαια, και αυτό είναι το εμπόδιο. Αν δεν τον δούμε έτσι, δηλαδή δεν τον δούμε τον άνθρωπό μας, τον δικό μας άνθρωπο, αλλά δούμε τον εαυτό μας που θέλουμε να θεραπευτεί εκείνη τη στιγμή, και επειδή είμαστε σε κατάσταση πιο υγιή, ας πούμε, σωματικά, μπορούμε να συγκεντρωθούμε και συγκεντρώσουμε τελείως το νου μας σε αυτό, αυτό γίνεται. Όπως τον παραλυτικό που πήγαν οι άλλοι στο Χριστό, δεν πήγε μόνος του. Ναι, Άννα. Ας πορευτούμε τη σημερινή ημέρα ενθυμούμενοι ότι η άσκηση μας λέει ο ουρανός είναι η απόφαση που πρέπει να πάρω, πράγμα που σημαίνει ότι ανά πάσα στιγμή έχω δύο επιλογές, να επιτεθώ ή να πάρω μια απόφαση η οποία είναι από το πνεύμα. Και τότε θεραπεύομαι. Και όταν θεραπεύομαι, δεν θεραπεύομαι μόνη μου. Έτσι λοιπόν, ακόμα και αν βλέπουμε σώματα, το θέμα μας δεν είναι πώς να μην βλέπουμε σώματα, αλλά πώς να δούμε τον άλλον αθώο. Αυτό είναι το κεντρικό νόημα. Πώς να βλέπουμε τον άλλον αθώο. Και εμάς βέβαια Τον μαζί. εαυτό μας. Να έχετε λοιπόν μια υπέροχη θαυμαστή ημέρα. Καλημέρα σε όλους, καλή εξάσκηση και να θυμάστε ότι αυτή είναι η συνεισφορά μας σε όλη την ανθρωπότητα. Χαίρετε.